Αντένες 936. centra.com.gr. Το ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. Με συνεχή ενημέρωση για όλα όσα συμβαίνουν τη στιγμή που συμβαίνουν. Συνδέσου με το μεγαλύτερο ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. centra.com.gr. Συνδέσου με την ενημέρωση. Κύριε Τσάκα, καλημέρα από την Καστοριά. Καλημέρα σας. Κύριε Τσάκα, μπορείτε να μας πείτε ακριβώς από πού πηγάζει όλη αυτή η δική σας αγωνία? Και πρέπει να πούμε ότι είστε ένας άνθρωπος πραγματικά που το νιώθουμε κοντά μας. Δηλαδή, είστε ο άνθρωπος που έχει έρθει στην Καστοριά, μιλάμε πάρα πολλές φορές μαζί. Και ακριβώς γι' αυτό, επειδή ανησυχείτε εσείς, εμείς ανησυχούμε διπλά. Να είστε καλά. Ήθελα να εξηγήσω λίγο το ζήτημα αυτό των εξόδων. Ναι. Έχει δύο παραμέτρους. Η πρώτη παράμετρος είναι τεχνικής φύσεως και αφορά το πώς θα γίνει η τροφοδοσία με σύνδεση με τον DAP, όπως γνωρίζαμε πριν, mm-hmm. ή με δημιουργία δεξαμενών LNG από την πλευρά ΔΕΣΦΑ για την τροφοδοσία των πόλεων. Αυτό είναι το τεχνικό κομμάτι. Και υπάρχει και το δεύτερο, το οποίο έχει να κάνει με την ημερομηνία στην οποία θα δοθεί αέρι. Μπράβο. Για το πρώτο κομμάτι πάντως, κύριε Τσάκα, συγγνώμη που σας διακόπτω, για το πρώτο κομμάτι, δεν το είχαμε υπόψη μας το εναλλακτικό, το LNG και την Ρεβιθούσα. Ξέραμε όλοι TAP. Δεν είχετε. Πώς προέκυψε η Ρεβιθούσα? Για να είμαι ειλικρινής, δεν είχε τεθεί παλαιότερα αυτό και γι' αυτό και εμείς τοποθετηθήκαμε τώρα. Προφανώς υπάρχει κάποιες κουβέντες μεταξύ του ΔΕΣΦΑ που είναι υπεύθυνος για να κάνει την έξοδο, ναι, και της εταιρείας TAP. Δεν ξέρω λεπτομέρειες, δεν μπορώ να επεκταθώ σε αυτό. Αυτό ήταν κάτι που προέκυψε με την τελευταία επιστολή που έστειλε στο τελευταίο πρόγραμμα ανάπτυξης του ΔΕΣΦΑ. Θεωρείτε μάλιστα, κύριε Τσάκα, το εξής, επειδή ακόμη και τώρα αναρωτιόμασταν πάρα πολλές φορές γιατί δεν κατασκευάζεται ο σταθμός αποσυμπίεσης, τι εμποδίζει τον ΔΕΣΦΑ να φτιάξει το σταθμό αποσυμπίεσης στην Ποριά. Θεωρείτε ότι ο βασικός λόγος που δεν προχωρά σε αυτή την κίνηση είναι γιατί δεν έχουν αποφασίσει ακόμα τι αέριο θα μας φέρουν? Νομίζω ότι ο βασικός λόγος ήταν ότι χρειάζεται, και αυτό είναι ένα πραγματικό γεγονός, απλά τράβηξε κατά τη γνώμη μας παραπάνω. Χρειάζεται και κάποια τεχνικά στη συμφωνία μεταξύ των δύο εταιριών, του TAP και του ΔΕΣΦΑ, ναι, για τον τρόπο, ξέρετε, που κατανέμονται τα τέλη, ναι, κτλ. Έχει διάφορα, ναι, τεχνικά, παύλα οικονομικά. Αλλά εγώ ήθελα να τα αποσυνδέσω τα δύο γεγονότα, γιατί εμάς από τη στιγμή που θα μπορούσε να πει ο ΔΕΣΦΑ, ο επίσημος διαχειριστής του Εθνικού, ναι, Συστήματος, ότι εμείς με τις, έστω με δεξαμενές, με LNG, σας καλύπτουμε πλήρως μέχρι να έρθει ο αγωγός, ο καινούριος που έχουμε συζητήσει ότι κατασκευάζει ο ΔΕΣΦΑ. Το θέμα είναι η τιμή σε αυτά τα πράγματα, όπως καταλαβαίνουμε, κύριε Τσάκα. Άλλη η τιμή του αερίου και άλλη τιμή του LNG. Η τιμή δεν θα επηρεάζονταν σε ποια λογική? Αυτό τα λόγια σας λέω που γνωρίζουμε και εμείς μέχρι σήμερα. Mm-hmm. Ότι αυτά τα έργα που θα απαιτούνταν για τη μεταφορά του LNG και τα λοιπά θα ενσωματώνονταν στα έργα τα πανελλαδικά που υποβάλλει ο ΔΕΣΦΑ, ναι, άρα δεν θα έπεφτε ειδικά στους κατοίκους περιοχής. Όταν το αναγάγει σε επίπεδο χώρας, η τιμή δεν επηρεάζεται. Άρα δεν ήταν το, για μένα αυτή τη στιγμή δεν είναι το πρόβλημα ότι θα αυξηθεί η τιμή. Άρα λέτε με λίγα λόγια, κύριε Τσάκη, για να το πούμε πολύ έτσι απλά, ότι είτε αέριο από τον DAP έχουμε, είτε LNG, η τιμή για τον καταναλωτή θα είναι η ίδια? Η τιμή θα είναι η ίδια. Η τιμή θα είναι η ίδια. Το πρόβλημα για μένα που τίθεται είναι το δεύτερο κομμάτι, όχι τόσο το τεχνικό. Το δεύτερο κομμάτι, μάλιστα. Μην το πότε. Και τον κόσμο με τεχνικά θέματα. Ναι. Ας πούμε ότι αν μας έλεγαν ότι είναι OK, θεωρούμε ότι θα ήταν εντάξει τροφοδοσία των πόλεων. Αυτό που εμάς δημιούργησε αγωνία ήταν η χρονική μετατόπιση. Σε αυτό έχουμε πολύ σοβαρές ενστάσεις, γιατί αυτό, εκτός ότι καθυστερεί την έλευση του αερίου, δημιουργεί και κάποια τεχνικά προβλήματα, όπως είναι τα συγχρηματοδοτούμενα έργα, γιατί το ΕΣΠΑ τελειώνει στα τέλη του 23. Mm-hmm.
Και φυσικά και η ανάγκη του κόσμου να καλυφθεί με των περιοχών, να καλυφθούν με το φυσικό αέριο. Δεν ξεχνάμε, κύριε Τσάκα, εδώ στην εκπομπή μας είχατε πει, δεν ξέρω αν ήταν πολύ αισιόδοξη πρόβλεψη, αλλά είχατε πει και είχατε μιλήσει ότι στο τέλος αυτής της χρονιάς, του 2022, οι πρώτοι θα μπορούσαν να έχουν αέριο στην περιοχή μας. Εξακολουθώ να το λέω. Και εξακολουθείτε να το. Αυτό είναι το ερώτημα. Εξακολουθείτε να το λέω μετά τα μπερδέματα που έχουμε. Γιατί εδώ ακούμε πια μέχρι ότι... για το 24. Εγώ εξακολουθώ να το λέω ότι η ΔΕΔΑ θα είναι έτοιμη τον φετινό χειμώνα να δώσει στα πρώτα σπίτια αέριο. Μάλιστα. Αυτό δεν αλλάζει από τη μεριά τη δικιά μας. Δεν είμαστε όμως δεν είστε μόνο εσείς, μόνο η ΔΕΔΑ. Χρειάζονται και άλλοι παίκτες για να φτάσει το αέριο στην... Γι' αυτό έτσι εκφράσαμε και λίγο έντονα και εμείς την ανησυχία μας. Το θέμα βρίσκεται στην ΡΑΕ. Η ολομέλεια της ΡΑΕ συνεδρίασε και υποθέτω θα συνεδριάσει ξανά. Μάλιστα, όπως μας έλεγε ο κ. Τζικαλάκης νωρίτερα, ζήτησε... μας είπε ότι μίλησε και μαζί σας. Ζήτησε μια κοινή συνάντηση όλων των εμπλεκόμενων για να ξεκαθαριστεί το ζήτημα. Γιατί, κύριε Τσάκα, για να είμαστε ειλικρινείς, πρέπει μετά από κάποιες συνεννόησεις που θα έχετε όλοι μαζί να βγείτε και να πείτε μια απάντηση στο ερώτημα πότε θα έχω αέριο. Μια απάντηση, όχι 10, μια. Έχετε δίκιο, απλά ο καθένας μπορεί να εκφράζει την εταιρεία που εκπροσωπεί. Σωστά, και εγώ δεν σωστά, μπορώ προς Θεού να δεσμευτώ σωστά. Ούτε ο ΔΕΣΦΑ για μας, ούτε εμείς για το ΔΕΣΦΑ προφανώς. Σωστά, σωστά. Από την επιστολή και μετά και στον κύριο Σκρέκα, είχατε κάποια άλλη ενημέρωση, κάποια εξέλιξη, κάτι που να μας προσθέσει στην γνώση μας? Γιατί... Νομίζω ότι γίνονται, για να σας διευκολύνω, νομίζω ότι γίνονται οι απαραίτητες επαφές όλων των εμπλεκομένων, ώστε να βρεθεί η καλύτερη λύση για τις πόλεις της περιοχής και γενικά για όλη, γιατί αφορά για όλη τη Δυτική Μακεδονία, γιατί αντίστοιχο πρόβλημα έχουμε και με τον Περδίκα για την τροφοδοσία της Φλόρινας. Να υπενθυμίσω ότι ο κύριος Τσάκας και η ΔΕΔΑ ζητά επιτακτικά την διασφάλιση της τροφοδοσίας των πόλεων της Δυτικής Μακεδονίας με οποιοδήποτε τρόπο τελικά επιλεγεί, το αργότερο ως το Φεβρουάριο του 23, μέσω της σποριάς. Ναι, ναι, ναι. Εμείς είπαμε ότι ακόμα και ο Φεβρουάριος του 23 είναι μαχητός, είναι λειτουργικός. Ναι, ναι. Δεν ξέρω τι από όλα αυτά θα πετύχουμε πραγματικά στους χρόνους πραγματικά, γιατί αυτό είναι που καίει και εσάς και εμάς όμως, κύριε Τσάκα, και εμάς πραγματικά. Δεν μπορεί... Ναι. Το καταλαβαίνουμε, ξέρετε, και εμείς έχουμε αφιερώσει μεγάλο μέρος της ζωής μας για να καταφέρουμε αυτό το έργο, γιατί είχε αρκετές δυσκολίες, όπως γνωρίζετε καλύτερα από μένα. Οπότε δεν θέλουμε σε κανένα μέρος του να δημιουργηθεί πρόβλημα. Κλείνοντας, επειδή το ρωτάνε και τώρα οι ακροατές, έτσι πως πάνε τα πράγματα, πιο πιθανό τι βλέπετε, κύριε Τσάκα, η Καστοριά να έχει ρεβιθούσα, υγροποιημένο LNG ή TAP? Δεν μπορώ να προκαταβάλω, να σας πω την αλήθεια, γιατί δεν είμαστε εμείς οι αρμόδιοι κεντρικοί συντονιστές αυτής της κουβέντας. Εμένα αυτό που με ενδιαφέρει είναι να μην μείνουμε πίσω στους χρόνους. Τίποτα. Αυτό είναι το βασικό. Κύριε Τσάκα, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε μαζί μας. Να είστε καλά, εγώ ευχαριστώ. Για την παρουσία σας στην εκπομπή. Και είμαι βέβαιος ότι όποτε σας ξαναχρειαστούμε θα είστε πάλι μαζί μας. Και ελπίζω πραγματικά η πολύ πολύ ωραία και αισιόδοξη πρόβλεψή σας ότι τον Δεκέμβριο του 2022 οι πρώτοι, και το ξαναλέτε σήμερα, μπορούν να έχουν αέριο. Ελπιστούμε να λύσουν όλα τα προβλήματα οι υπόλοιποι και πραγματικά να γίνει αυτό πράξη, πραγματικότητα, να υπάρχει ακόμη μια σημαντική επιλογή για τους δύσκολους χειμώνες της Καστοριάς από τους πολίτες της. Σας ευχαριστούμε πολύ. Δεν ξέρω αν σας πετύχαμε καλά. Και σε διακοπές. Καλές διακοπές επίσης, αν είστε κάπου. Σε διακοπές με πετύχατε, για να είμαι ειλικρινής. Και δεν θέλουμε καθόλου να διακόπτουμε τον κόσμο από τις διακοπές του, ειλικρινά, αλλά ήταν ένα θέμα το... Αυτά που συζητάμε είναι πιο σημαντικά στις διακοπές. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Τσάκα. Να είστε καλά. Καλή σας ημέρα. Αντένες 936. centra.com.gr. Το ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. Με συνεχή ενημέρωση για όλα όσα συμβαίνουν τη στιγμή που συμβαίνουν. Συνδέσου με το μεγαλύτερο ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. centra.com.gr. Συνδέσου με την ενημέρωση.